guys, Escape One εδώ. Τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα παίζουμε Five Nights at Freddy's 2 νύχτα δεύτερη. Αυτή τη φορά θα παίξω εγώ και θα σχολιάζω Joe PUBG. Για να δούμε αν θα την περάσεις. Δεν έχω ιδέα. Μπρο, έτσι και μας ορμήξει κανένας. Θα πάθω εγκεφαλικό. Εγώ λέω θα μας τομίσει ο Wither Bonnie. Γιατί είναι πολύ τρομακτικός. Θα δούμε. Έφυγε και όλος ο Bonnie. Ακόμα ακούγεται. Και στις άλλες κάμερες ακούγεται. Ναι. Μη τη Φρέντι. Εντάξει, όσο δεν ακούμε το τουρούν, δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτα. Μόνο να κάνουμε αυτό το μπάπο. Όπα. Η Μάγκλη είναι εκεί. Ναι. Δυστυχώς τώρα είναι ακόμα δεύτερη νύχτα και είναι λίγο πιο εύκολο. Από την πρώτη δεν νομίζω. Φαντάζομαι κάποιους που έχουν περάσει και την Elven. Όποιος το έχει καταφέρει αυτό, πραγματικά respect. Γεια σου Withered Bonnie. Να κάτσει εκεί που είσαι Withered Bonnie, είσαι πιο τρομακτικός. Ναι. Δεν βλέπω καμία κίνηση. Πολύ περίεργο. Πώς γίνεται, μπρο. Έλαντε, η ώρα είναι μόλις μία. Α, Bonnie. και οι δύο, και η Τσίκα. Τι λες? Α, όχι. Εδώ είναι Bonnie, εντάξει. Όχι. Ο Balloon Boy, εγώ θα μετρώ τον Balloon Boy. Μία φορά έχει γελάσει ο Balloon Boy. Δεν είναι εδώ. Γιατί έχει γελάσει μία φορά. Τώρα έχει μετακινηθεί. Πού είναι εδώ? Δεν τον βλέπεις από τις κάμερες τώρα. Α, γεια σου Τσίκα. Η Μάγκλη βρίσκεται ακριβώς εδώ πάντα. Τι ωραία. Κάποιος είναι στο vent. Τι είσαι εδώ? Α, κάποιος είναι εκεί μπροστά. Πάει Τσίκα. Τσίκα, εντάξει. Τσίκα τσολέκτο. Μη σπαμάρεις τη Τσίκα. Απλά θα έρθει. Ή θα φύγει. Ό,τι θέλει αυτή. Εδώ βγει. Μπορώ. Κάποιος κινήθηκε. Νομίζω ότι Τσίκα έρχεται κοντά. Όχι, θα φρέγγει. Το κουτί. Φρέγγει είναι εκεί. Νομίζω απ' την άλλη είναι ο Balloon Boy. Στις κάμερες είναι ο Balloon Boy. Στα vent της... Όπα, κάποιος ήρθε. Δες το... Hello! Εντάξει. Για δες τις άλλες στο vent. Όχι, ενώ κατάλαβα, στο vent της κάμερας. Νομίζω είναι μπαλούν. Α, όχι καν. Ο Φρέντ ήρθε πιο κοντά. Εσύ γιατί δεν μιλάς? Δεν ξέρω, φοβάμαι λίγο. Εντάξει. Δεν είμαι χλώρος. Εδώ θα μας ορμήξει. Δεν θα μας ορμήξει. Βγάλε μας. Το άσχολο θα μας ορμήξει. Βάλε και δες vent. Τσίκα. Και εδώ, μπρο. Γιατί η Τσίκα σε αυτή στη μάπα. Μάγκλη. Σπάμαρε, όχι. Εκείνη βλά... Και Φόξι και Μάγκλη. Ο Balloon Boy είναι στο vent. Εντάξει, φτάνει νομίζω. Να μην φτάνει. Όχι ρε. Το κουτί. Ευχαριστώ πολύ, Joe PUBG, που μες να κάνει το κουτί. Άκου λίγο, αφού η Τσίκα δεν ήταν όταν το κοιτάξαμε το vent.
Ναι. Τέλος πάντων, πάμε πάλι. Τσίκα, νομίζω ότι δεν μπορείς να ξεφύγεις. Μπορείς να βάλεις μέσα. Σαν το Bonnie είναι η Τσίκα. Σαν το Toy Bonnie είναι η Τσίκα. Εγώ δεν θέλω να έρθει ο Quizer την Bonnie πάντως. Νομίζω όταν η Τσίκα είναι μέσα στο vent του Σπαμάρης και εκεί. Όχι ρε. Μόνο στην Foxy και στη Μάγκλη στο Μάρι. Hello, είναι κανείς εδώ? Μήτε Φρέντι, μήτε Φρέντι, μήτε Φρέντι, μήτε Φρέντι. Α, ναι. No. Βάλε το Αυτό είναι λίγο περίεργο. Σιν. Για κοίτασε στο stage. Μπα. Ακόμα 12 είναι ρε μπρο. 12 η ώρα, άμα που γυρνάει πάλι. Let's go. 4 φορές δεν πρέπει να γελάσει ο Balloon Boy. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, επίσης, αν σας αρέσει αυτό το βίντεο και το δείτε μέχρι το τέλος, κάντε ένα like. Και άμα είστε καινούργοι, κάντε και ένα subscribe ώστε να μπείτε στο Escape και Joe PUBG Club μας. 2 φορές ίδιο Balloon Boy. 3 φορές ο Balloon Boy. Είναι στα βέντα από τις κάμερες ο Balloon Boy. Λοιπόν, εγώ προσέχω Balloon Boy και μόλις σου πω βάζεις μάσκα, ωραία. Όχι ο Balloon Boy. Νομίζω δεν μπορεί να είναι και ο Balloon Boy και άλλος, οπότε μην κοιτάς από το αριστερό μου. Δεν μπορεί να είναι 2 animatronics μαζί και να περνάνε το ίδιο στιγμή. Balloon Boy! Balloon! Μάσκα! Να βγαλώ. 3, 4, ναι, βγάλε! Στα βέντα της κάμερας. Ωραία. Ξέρω καλά εγώ τον Balloon Boy. Λογικό είναι. Αν μου δεν έβαζες μάσκα, θα έκανε χαχαχαχαχα και θα έχανες από τον Foxy από τις 2 AM. Γιατί πρέπει να έχεις από τις 3. Οπα. Όχι. Όχι. Φακέ μην μπαγκάρεις. Foxy. Φύγε. Έλα ρε μπρο. Εντάξει, φτάνει. Φύγε ρε. Φτάνει. Όταν μπαγκάρει είναι καλά. Τσίκα. Η Τσίκα και δεν ακούστηκε του ρουν. Ή πουλί η Τσίκα. Θες κάμια πίτσα Τσίκα. Τσικολίτο. Τσίκολ. Είσαι η Τσίκα πιο κοντά. Τσίκα δεν είναι ρε. Όχι δεν. Λοιπόν, εντάξει. Μπόνι ρε φίλε. Η Μάγκλη. Δεν έχω κάνει μια όρεξη να το ξέρω τη μάγκλη. Πάτα με τη Φρέντι να έρθει πιο κοντά ο Φρέντι όπως την προηγούμενη φορά. Έγινε όπως στο προηγούμενο βίντεο. Άμα δεν το έχετε δει, πηγαίνετε να το δείτε. Γιατί όχι, θα βάλω link κάτω στην περιγραφή. Μπρο. Γιατί κάθε φορά που πατάμε τη μύτη του Φρέντι, ο Φρέντι έρχεται πιο κοντά. Βγάλε. Ο Φρέντι είναι... κάνει με το πάσο του ο Φρέντι. Τώρα θα σου πει. Μη σπαμάρεις. Χελά. Τρίτη φορά. Την άλλη μάτι. Βγάλε. Έφυγε ο Φρέντι, ωραία. Και αυτό δεν είναι κανείς. Τέλος μας ανοίξει τώρα. Κοίτα. Βεντ, Foxy.
Μπορεί είναι 4 και έχουμε δες full. Εντάξει, μπορεί να έχουμε αντίθετο. Ναι, σταματάμε. Κοίτα βέντ. Κάποιος είναι στα βέντ της κάμερας. Όχι το έτσι. Yes. Η Τζίκα πρέπει να φορέσει Μάσκα. Όπως με τον πόνι είναι το Ιτσίκα. Κάποιος. Μπρε. Κάποιος είναι μπροστά. Μ' αρέσει. Χάι, μπαλούν μπόι μια φορά. Γιατί δεν φεύγει. 2 φορές ο μπαλούν μπόι. Ή μπορεί και 3, δεν ξέρω. Εντάξει, ναι. Οπότε δεν μπορεί να περάσει ο μπαλούν μπόι επειδή είναι τσίκα. Εκτός αν μπαγκάρει και είναι και τα 2 μαζί. Σαλοβέντ. Γρήγορα. Άλλαξε. Ο μπαλούν μπόι είναι 3 φορές νομίζω. Όχι μάσκα. Ο μπαλούν μπόι. Βάλε μάσκα. Πρόλαβα. Ναι, πρόλαβα. Εντάξει. Μια φορά είδε μπαλούν μπόι. 2 φορές ο μπαλούν μπόι. Όχι. 3 φορές ο μπαλούν μπόι. Εντάξει, πάνε. Μη βάζεις, δεν χρειάζεται να βάλεις μάσκα. Κάποιος μπήκε εδώ. 4 φορές μπαλούν. Μάσκα. Ωραία, περιμένω. 2, 3, 4, 5. Ναι. Δες τα βέντα της κάμερας. Ωραία. Δες και κανονικά τα βέντα, τα light, το όλο δεν. Ωραία, εντάξει. Μπρο, ποιος είναι και... Ναι! Άντε γεια! Λοιπόν guys, κάντε like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο! Τι έγινε? Ο Μπόρι γύρισε! Μπρο, πες μου τι γύρισε η Τσίκα. Κοίτα να κοιτάρει! Hello. Γιατί είναι την G. Δεν προλαβαίνω. Όπα ρε! Έρω. It's me. Όπως και να έχει παιδιά, τα λέμε.